Οι αγορές για προβλέψεις γίνονται όλο και πιο διάσημες. Κάτι το οποίο ξεκίνησε σαν μια μικρή υποκατηγορία στα κρυπτονομίσματα, πλέον διαδόθηκε σε ολόκληρη την Wall Street της Αμερικής. Πλατφόρμες όπως το Polymarket και Kalshi από λιγότερα από 100 εκατομμύρια market cap αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή έχουν ξεπεράσει τα 13 δισεκατομμύρια δολάρια. Και αυτές οι αγορές καθορίζουν τις πιθανότητες. Και πολλές φορές επίσης δίνουν κινήσεις μέσα στις οικονομικές αγορές πριν καν συμβούν κάποια γεγονότα ή ειδήσεις. Το Google Finance ξεκίνησε ήδη να δείχνει κάποιες πιθανότητες πριν κάποια σημαντικά γεγονότα ειδήσεων σε ολόκληρο τον πλανήτη. Το Robinhood και Gemini χτίζουν κάτι αντίστοιχο όπως το Polymarket και το Kalshi. Όταν αλλάζουν οι προσδοκίες του κόσμου, αλλάζουν και το volatility. Και ξέρουμε ότι σαν traders κάνουμε λεφτά μέσα στο volatility. Και στο premium market μπορείς να κάνεις trading κρυπτονομίσματα, forex, δείχτες χρηματιστήριων και μετοχές. Οι έξυπνοι traders ξεκίνησαν ήδη να δείχνουν σημασία σε αυτό.